Δεν είναι μόνο ότι θέλω σώνει και καλά να αποδείξω πως υπάρχει και κάτι το θετικό σε όλη αυτή την ιστορία. Είναι και κάτι άλλο. Θα σου το πω όμως όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή. Κρίμα. Με το μυαλό που διαθέτεις θα πας χαμένη στη μόδα. Αν είναι για να μην καλοπιάσεις που το κάνεις, ξέρε το. Ένα δικός κόπος. Δεν έχω ιδέα. Παραλαμβάνει συνέχεια, δεν έχω ιδέα, που σημαίνει ότι κάτι ξέρεις και δεν το λες. Κοίταξε, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό να βρεθεί αυτό το γραμματάκι. Τόσον κόσμο εκεί προς πάνω στον Τζονί έπεσες χαρά στην τύχη. Είπα σου. Στάθηκε μου. Ήταν και γλυκομίλητος. Ο Τζονής γλυκομίλητος. Δεν το θεωρείς έτσι. Άμα είναι με τις σκαλές του, είναι άλλος άνθρωπος. Και άμα είναι με τις σκαλές του, σπάζεσαι από το ξύλο, σωστά. Άκου να σου πω, κουμπάρε, να δείξει, δεν γίνεται έτσι. Λοιπόν, άκου να σου πω για να τελειώνουμε. Το χάρτη τον έχω βρει. Είναι ασφαλισμένος σε θηρίδα τραπεζική. Εάν τολμήσετε να αγγίξετε έστω και μια τρίχα δική μου ή οποιοδήποτε άλλο από εμάς, τότε ο χάρτης θα πάει κατευθείαν στην αρχαιολογική υπηρεσία. Εντάξει. Απειλάς μας δηλαδή τώρα? Προσπαθώ να καταλήξουμε σε μια συμφωνία. Καλησπέρα αγάπη μου, όπου και να σε τεφένει αστέρι να σου φέγγει στα νύχτα. Τη ψυχή μου για χάρη σου θα αποκηρύξω, σαν ελέητο ρικίζομαι Θεό, στον αθώο της θάλασσες να πάω να ρίξω άγκυρα εγώ. Στην ακτή ονείρων εκεί θα ειδωθούμε ξανά. Άι τραγούδι το ανέμου να λες, να ξυπνάει την καρδιά. Αστέρι να σου φεγγεί στα νυχτά. Ξέρεις τι μου έρχεται να κάνω καμιά φορά? Να τα παρατήσεις όλα και να φύγεις. Ακριβώς. Δεν μπορείς. Πες μου το άλλη μία φορά και θα δεις αν μπορώ ή όχι. Καλά, αν είναι λόγος αυτός να το κάνεις επειδή θα σου το πω άλλη μια φορά, τότε δεν σου το λέω. Ωραία λοιπόν. Τι προτείνεις? Τι προτείνεις να κάνω? Να πας να τα πεις. Να ξεσπάσεις και όταν θα είσαι πιο ήρεμος, αποφασίζεις. Αυτό ακριβώς δηλαδή που θα έκανες εσύ, έτσι? Ακριβώς. Και αν θες, πιες 2-3 ποτηράκια πριν πας έτσι για να τα πεις καλύτερα. Ωραία, πολύ ωραία. Αυτό που με παρηγορεί είναι ότι ο Κλόβουλος δεν έχει πια τίποτα για να την κρατάει στα χέρια του και να την εκβιάζει. Το ξέρεις ότι ο Κλόβουλος κάθε μέρα προσπαθεί να πάρει όλο και μεγαλύτερο τμήμα της περιουσίας μας? Είχα την εντύπωση μέχρι τώρα πως ήταν η περιουσία του πατέρα σου. Που κληροδότησε στη μητέρα μας και της οποίας την χάνει να είμαστε και οι δύο παιδιά της. Νάταλη, το ξέρω ότι σε αυτή τη φάση της ζωής σου δεν σε ενδιαφέρει καθόλου το θέμα της περιουσίας μας. Και πίστεψέ με, αυτό που με αφορά δεν είναι ούτε τα χρήματα ούτε τίποτα άλλο. Είναι απλά θέμα ηθικής τάξης και του τι είναι σωστό και του τι είναι λάθος. Για να μπορέσουμε να ζήσουμε από εδώ και πέρα μια φυσιολογική ζωή. Καλά, τώρα αυτό ήταν αστείο ή σοβαρό μιλούσες? Ποιο απ' όλα? Αυτό το φυσιολογική ζωή με τον Κλόβουλο και τη Χλόη. Αυτή ήταν πάντα η διαφορά μας,
Κι εγώ να είμαι ένας αθεράπευτα ρομαντικός και εσύ μια μετανόητη κοινική. Ίσως και να έχεις δίκιο όμως. Όσο ζουν αυτοί οι άνθρωποι, αποκλείεται να ζήσουμε μια φυσιολογική ζωή. Πενήσεσαι να τους δηλητηριάσουμε. Έξοχη ιδέα. Έλα να τα λες κουτάμαρες. Σοβαρό μιλώ. Και είναι απλό, το έχω ξανακάνει 3-4 φορές. 2 εραστές, ένας πλασιέ που ερχόταν στο σπίτι και πουλάγε κατσαρόλες και κάτσε να θυμηθώ ποιος άλλος. Αρχίσαμε τις μπουρδες, Νάταλη, είπα να φύγω. Έλα ρε Στέφανε, εντάξει. Μην τα παίρνεις όλα τόσο στα σοβαρά. Έλα, κάθισε. Νάταλη, δεν είναι αυτό το θέμα. Το θέμα είναι ότι είσαι ο μοναδικός άνθρωπος με τον οποίο μπορώ να συζητήσω αυτό το θέμα και δεν ξέρω, άμα δεν θέλεις να σηκωθώ να φύγω. Καλά. Και εσύ τώρα που ξέρεις ότι ο Κλεόβουλος λέει την αλήθεια? Το έχω διασταυρώσει. Το ξέρω. Εκείνο που δεν καταλαβαίνω είναι γιατί ο Κλεόβουλος αποφάσισε να της το πει μετά από τόσα χρόνια. Απλούστατα. Δεν ήθελε τότε να την πληγώσει. Και θέλει να την πληγώσει τώρα. Προφανώς έπαψε να πιστεύει πως θα την κέρδιζε και αποφάσισε να την τιμωρήσει. Να θες να πιάσεις το δηλής? Τα ώρα. Ώρα 5 τελειώνω. Θέλω και έτσι πολλές ώρες σήμερα. Ρε Μαΐκ, έφασε μου την γλώσσα να έρχομαι κολέγον τώρα περιπέτεις με σου πάνω. Καλά μωρό, μας τι εύκολα, αφού να γραφτώ κι εγώ. Λάκη. Καλά που σου λέω. Δεν μου ξιάσεις πάλι. Καλό πως εξήχασα το σπίτι. Α, ναι, για εκείνον που κατάλαβα καλύτερα, αλλά μην και καταλάβω που μας τώρα. Σκάθε να μην σε ακούσει κανένας. Είναι που γυρεύκεις τώρα, πέ. Τι είναι το τετράδιο μου που γράφει. Μα είδα κάτι κόλλησες στο σπίτι νεχτές και χρησιμοποίησα τις για να τυλίξω τσιγάρα. Σε παρακαλώ, κόψε τις μαλακίες. Αν το είχα ένα πελάνο. Τώρα και να πάει. Ελπίζω να το έχασε σπίτι και τίποτε άλλο. Άντε έφυγε. Έτσι φεύγω. Τι είναι τώρα? Φυλάκι. Πάλι? Πάλι. Φοβερό μηχάνημα, να. Αν θέλεις να λέμε και κόντρα. Όχι ρε φίλε, σταμάτησα όντως πελάρας έως και 3 χρόνια. Αν μου λάλες πριν εντάξει. Βρίσκεις εξαρτήματα? Βρίσκω. Four stroke. Ναι. Four stroke. Ωραία. Να το προσέχεις το μηχάνημα. Είπαμε να. Αν θέλεις να βάλουμε και καμιά κόντρα βάλουμε. Καλά, πατέρα. Τσίνος δεν κατάλαβε τίποτε. Μα ή τέλος να καταλάβει κόρη μου, αφού είναι τέλεια χάγας. Κι ο γαουρκόν άσερον δεν μπορεί να ξεχωρίσει και κάμαν τον και διευθυντή στο γεροκομείο. Ναι ρε γέρο, για σέναν όλοι χάχες. Ήταν Θεογιό. Άλλαξες 10 γεροκομεία, ήταν όλοι χάχες. Τόσο ο τελευταίος που είσαι τώρα μας είπες, εν και τούτος χάχας. Όχι, τούτος είναι. Επιτέλους, και ένας χωρίς αϊπή. Μα έτσι είπα πως είναι σε αϊπή. Α, εν είπες. Επέ μας να δούμε. Πέ μας, πατέρα, κι άφησε τον Πέτρο να θυμώνει. Τούτος εγκλέφτης. Βάλω τα ριάλια μου κάτω από το μαξιλάρι και κλέφκει μου τα. Κύριε λέει, ρε γέρο. Ο άνθρωπος είναι γνωστός μας. Είναι και παθενός να σε κανονίσει για μέ. Σύναξε λίγο τη γλώσσα σου. Πέρκει μου να το πει έτσι που ποτέ αλλού. Και πού είναι να το πω γε μου. Θα αρκέσει έρχεται και κανένα να με δει. Του διεσπώντα τώρα. Ότι είναι έρχομαστε να σε δούμε. Όχι γε μου, έτσι παραπονιούμε. Δεν παραπονιούμε. Έχετε τις δουλειές σας, τα παιδιά σας. Να βουράτε εμένα τώρα. Περιπέζεις με ρε γέρο άλλοπος. Εν είμαι εγώ που έρχομαι κάθε εβδομάδα και φέρνα σου τα τσιαρούθια σου, τα πραγματούθια σου και καθόμαστε και κουβεντιάζαμε. Να, εξίασες. Ακούσε κανένα και να νομίσει ότι δεν μας κόφτει τίποτε. Εντάξει, Πέτρο. Εντάξει. Έτω, λαλούμε κανένα αστείο με το γέρον και γελούμε. Έναν αν και το παίρνει και εσύ στα σοβαρά. Πατέρα,
Αν εκουράστηκες, θα σε πάρω λίγο μέσα να ξαπλώσεις. Και άμα φύγει ο Πέτρος, λαλούμε το πάλι. Να έχεις την ευχή μου, κόρη μου. Ναι, τον κύριο Παπαδόπουλο, παρακαλώ. Πέτρος Θρασιβούλου από την Κλίμαθερ. Ναι, περιμένω, ευχαριστώ. Ναι, γεια σας κύριε Παπαδόπουλε. Ναι, για εκείνη την προσφορά που σας είπα. Ναι, είπετε μου να σας τηλεφωνήσω σήμερα για να μου πείτε. Ναι, περιμένω, ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Ναι, μπορώ και τώρα. Ναι, έρχομαι τώρα. Ναι, γεια σας, ευχαριστώ, γεια. Τασούλα! Το σάκο μου. Μα δεν πάθε και φωνάζεσαι με πέρα. Πιάσαμε τη δουλειά με τον Παπαδόπουλο. Σοβαρά? Ναι. Μα πότε? Μόλις σε τηλεφώνησα. Καταλαβαίνεις να που σημαίνει τούτο? Πες μου, καταλαβαίνεις? Δόξα σου ο Θεός. Άντε, φέρ το σάκο μου. Άντε, έφυγα και πάω να υπογράψουμε συμβόλαια. Λαλείς να είναι το γούρι του γέρου. Άντε, Τασούλα, φέρ το σάκο και αν μήλον να αφήσει. Μα να φύγεις. Γιατί να πέσεις, γέρο? Με το αυτοκίνητο μου να πάεις. Όχι, να πάω να ζέξω το καούρι. Με το αυτοκίνητο, ρε παπακαλώ, είναι τα λόγεις. Να έρθω μετά σου κανένα γυρό. Έπαρ τον Πετρό. Βαρέθηκε μες στην πολυκατοικία κλεισμένος. Ρε Τασούλα, μα είσαι με τα καλά σου, να πάμε να δούμε τα συμβόλαια με τον άνθρωπο και να έχω και το γέρο μαζί μου, κύριε Λέησο. Πόση ώρα και εσύ να βρεις τα συμβόλαια? Άφησε τον να σε περιμένει μέσα στο αυτοκίνητο κανένα δεκάλεπτο. Δεν να πάθει τίποτε. Και να σηκωστεί να φύγει πάλι, όπως την άλλη φορά, και να το γυρεύκουμε. Αφού θωρείς το. Λαλεί μια κουβέντα και στραμπουθκιό λεπτά δεν ξέρει να μπουλαλεί. Κόρη ναυσικά, δε του μάνα μου του γύρου σου να μας πάρει κανένα γυρό. Εγκρίμα, Πέτρο. Τασούλα, έφυγα. 2 λεπτά. Είναι να μπω τώρα. Πάω να πιάσω τη ζακέτα μου και να έρθω κι εγώ μαζί σου. Να πάω να τον προσέχω. Ρε γέρο, κάκο μου γύρι. Εν και φταίει και εσύ σε τίποτε. Πέ μου, το πιθκιάβλι σου έπιας, το ξανά το θυμηθείς που σώστρατε. Άντε πάμε, έλα πατέρα. Συγγυνεξή και γέρης να υπογράψουμε συμβόλαιο. Φοβερό τράβημα, Που ήμουν στην ηλικία σου, έφκανα την πας στον τρίπυλο με την Τετάρτη. Και εγώ που νόμιζα ότι μόνο που πια να καταλάβεις, εσύ υπολογίζα για βετεράνο μοτορτσί. Μάικ, θέλω να σου μιλήσω. Αν για τη στάλο που να μου πεις, είναι εντάξει, ξαναξεκίνησε το κολέγιο τώρα. Ναι, είδα τι που έμπαινε. Μπορούμε να βακάτσουμε κάπου ήσυχα να πιούμε έναν καφέ και να τα πούμε στα ίσια. Πάμε δάμε στην κατίνα του κολεγίου. Κάμουν καλό καφέ. Να είμαστε στα λόγους. Όχι, έχει μάθημα τώρα, εντάξει. Άισα να το μιστήσω εγώ. Είσαι μιστήσω ακόμα. Έχει τις ιδιοτροπίες της να μπορούμε. Στέφανε, είπες κάτι προηγουμένως. Πως σε αυτή τη φάση της ζωής μου δεν με ενδιαφέρει το θέμα της περιουσίας. Τι θα έλεγες αν σου έλεγα πως άρχισε να με ενδιαφέρει και πολύ μάλιστα? Πώς και έτσι, εσύ πάντα έλεγες πως δεν θες να ενδιαφέρουν τα χρήματα και διάφορα τέτοια. Φλάκα έχει. Όλοι αντιδράτε με τον ίδιο τρόπο. Όλοι. Δηλαδή ποιοι όλοι? Να υποθέσω ότι έχεις μιλήσει και με τη Χλόη. Και με τον Κλεόβουλο. Και με τον Κλεόβουλο. Στέφανε, θα είμαι ειλικρινής μαζί σου. Ο μόνος λόγος που με ενδιαφέρει να διεκδικήσω αυτό που μου ανήκει είναι ο Μάριος. Σιγά Νατάλη τώρα. Μέχρι ποιο σημείο έχει φτάσει η τιμή του Μάριου ώστε να χρειαστεί μια περιουσία για να τον αγοράσουμε?
Είδες ποιος λέει πούρδες τώρα? Όχι, με συγχωρείς. Απλά δεν καταλαβαίνω τι ακριβώς εννοείς. Εγώ ευθύνομαι για αυτό που συνέβη στο Μάριο. Και σου λέω με όλη μου την ειλικρίνεια πως όχι μια περιουσία, αλλά την ψυχή μου στο διάβολο θα πούλαγα για να επανορθώσω αυτό που έγινε. Λένε, Νατάλη, τώρα μην γίνεσαι μελοδραματική. Σιγά τώρα που χρειάζεται μια περιουσία για να φτιάξουμε τα δάχτυλα του Μάριου. Αυτό μην το λες. Με συγχωρείς, δεν έχει πάρει λεφτά από την ασφαλιστική για θεραπεία? Πήρε κάποια λεφτά, αλλά μέχρι να πάρει το μεγάλο κονδύλι θα περάσει πολύς καιρός. Μπορεί και χρόνια. Βλέπεις, εκκρεμεί ακόμα η υπόθεση με την αστυνομία. Και μέχρι να βγει πόρισμα, η ασφαλιστική εταιρεία δεν πληρώνει. Στέφανε, αν με βοηθήσεις, θα σε βοηθήσω. Να με βοηθήσεις σε τι και να σε βοηθήσω σε τι? Δεν ξέρω ακόμα ούτε εγώ καλά σε τι, αλλά είναι καιρός να τα βρούμε μεταξύ μας και να βάλουμε τα πράγματα σε μια τάξη. Δεν ξέρω πώς αισθάνεσαι εσύ, αλλά αν συμπαρασταθούμε επιτέλους ο ένας τον άλλον σαν αδέλφια, νομίζω ότι θα δικαιωθούμε. Και όπως είπες και πριν, είναι καιρός να δούμε τι είναι σωστό και τι είναι άδικο. Τι έπαθες? Τίποτα, απλά δεν σε έχω συνηθίσει να μου μιλάς έτσι και εγώ σε είχα πάντα για μια... Και ένα κακομαθημένο πλουσιοκόριτσο. Τώρα, αν σου πω, όχι θα είναι ψέματα. Είδες πόσο λίγο με ξέρεις? Για να είμαι ειλικρινής, δεν ήξερα πώς θα αντιδρούσες άμα και θόρες με πας στη μότορα. Ελάνω μου μέσα μου, για ο Μιτσής ένα φιρτί που τα γέλια, για να ακούσουμε ξετοιμασιάν του άλλου κόσμου. Πάντως έφαινεσαι άνθρωπος της μότορας. Επειδή με βλέπεις συνέχεια με το πιάνο, σημαίνει πως εμείς δεν υπήρξαν ποτέ μας νέοι. Εμείς να δεις πελάραν πάνω μας. Σιγά, εφάσισε τα χρόνια. Καλά, δώσουν να είναι. Θα μπορούσα να είμαι ο παπάς σου. Συγγνώμη, δεν το εννοούσα. Είναι εντάξει. Μάικ. Ξέχασε το ρε κουμπάρε, εντάξει. Να σου πω κι εγώ κάτι, γιατί χρωστώ σου, τόσο μ' αρέσει να χρωστώ. Τελικά είχες δίκιο. Ενώ ο Τζονής που σου έσπασε τα δαχτύλια σου. Και πού το ξέρεις? Έφυγε του μια ημέρα και είπε μου. Sorry θέμα, πίστευκα στις πελάρες που μου λάλε. Είστε άλλο ξέρει το? Είπα της το εγώ. Πάντως για να κάνει ο Τζονής έτσι πράγμα, κάποιος λόγος υπάρχει. Ξέρω εγώ. Μπορεί να ήθελε να με τιμωρήσει επειδή πήγα στο μαγαζίν του και έκανα φασαρία για εστάλο. Πελάρες. Ο λόγος για τον Τζονί είναι οι λίρες. Δηλαδή, θέλεις να πεις πως κάποιος τον επλήρωσε για να μου κάνει τη ζημιά? Έβαλω το χέρι μου στη φωτιά, αλλά έτσι πιστεύω. Που την ημέρα μου τον άκουσα να λαλίζει την κουβέντα να ιδιάσα τον. Δεν θέλω να τον ξαναδώ. Για να μην πω για την αρφή μου. Τελικά δεν είσαι τόσο αντράκινος όσο δείχνεις, α? Έναν πράγμα σου λάλλω. Τον Τζονί θα τον κάνω να πληρώσει για το ταούλα μια ημέρα. Καλά. Και γιατί δουλεύκες μαζί του? Έχω τους λόγους. Έχει και χειρότερος που τον Τζονί. Πάντως πρόσεχε. Γιατί η μπάτσι κάτι πάνε να μυριστούν. Και εσύ που το ξέρεις? Πιέζουμε να σε πείσω να γίνεις καρφί για να δουλεύκεις για λόγους. Να τους πεις να πάνε να σπρίσουν, που να δουλεύω εγώ για τους κολομπάτσους. Και αν ήρθες να μου πεις και εσύ το πράγμα, να σου πω και εσένα να μου να κάνεις. Κάτσε ρε, κάτσε να σου πω πρώτα ρε, κάτσε ρε. Παίρνεις φωτιά. Ξέρεις με μένα τώρα καλά να ασχοληθώ με τους κολόμπατσους? Όχι ρε, διάλεκτο τον πιανίστα, να. Καλό να μου καλαμαρίζεις. Έναν έχω να σου πω. Οπότε χρειαστείς τη βοήθεια μου, είμαι στο πλευρό σου. Και εσένα, και της τέλος. Τόσον καιρό που ήσου. Τόσον καιρό να σκέφτομαι τα δάχτυλά μου. Τώρα δεν έχω τίποτε να σκέφτω. Προσέχετε μόνο. Είναι πολλά βαθιά τα νερά που κολυμπάτε. Και κάτι άλλο. Και εγώ ήθελα πάντα έναν υπόγειο να βάλω μέσα τη μοτόρα μου.
Παρέ τα κατσαρίζει, ρε. Οχτέ, μου, τα δόντια σου, ρε, εκτός που να ανοίγουν τις πότσες της μπύρας, να κάνουν και τσαρουκές αμαλαχή. Έτσι, για να σε έχω υπόψη μου. Φαίνεται κάτι έμπαει καλά. Άκυρο, με τον πόρκεται. Sorry, Μάρκης, άρε παιδιά, πέρασα από την πεζίνα να γεμώσω η μοτόρα. Είναι παίρνω σύστερα. Ήταν να με φέρει, ήταν μετά τελειά όφκερη. Όφκης μίλια πολλά φαίνεται. Οχτώ. Μα είδες το Μάικ ρε και εμείς σε παρεξηγήσαμε το. Αδροπούι, άρχισε να μα ήρθε. Έτσι σε θέλω ρε Μάικ. Περασμένα ξεχασμένα, α. Κόφηκε τις λαφαζανιές τώρα και πέ μου τι ήταν το επίγον που με ήθελες. Μια τόση ώρα περιμέναμε σε εμείς. Να σε τίποτε κυβερνητικό και βιάζεις να σκολάσεις. Αφού τα βρίσκω ώρες ρε. Αχαρείς με να αρκέψεις ρε ζωμιά. Μα είναι να μου πνίγεις. Να κάνουμε λίγο ζέσταμα πριν τον αγώνα. Έτσι που λέγουν οι φούρποι. Είσαι φούρπος εσύ ρε. Ρε Μάικ, για ούτω που μου αρέσκεται ρε εσύ Μίτσα. Ό,τι θέλετε να πείτε, λαλείτε το. Μην το παίζετε παμπέσικα. Και μια και έφεραν το κουβέντα να σου πω κάτι έτσι να φύγω πάνω. Αν είπα καμιά κουβέντα παραπάνω για τη Μίτσα. Δεν εννοούσα τώρα. Ξέρεις πώς να την εκτιμώ. Εντάξει, δεν έχει πρόβλημα. Είναι που ξεκίνησε το σχολείο που έμαθα. Δεν σου φεύγεις ο τίποτε θωρώ. Όχι και μου φεύγει τίποτε. Έτω, φεύγει μου ο Σεφταλιάς. Αλλά και τούτος, όχι για πολύ καιρόν ακόμα. Λοιπόν, θέλεις κάτι να πιείς, ξαναρκέψουμε. Καλύτερα να τελειώνουμε, δεν θέλω τίποτε. Όκτους, χυμούδι, εντάξει. Λοιπόν ρε Μάικ, ο Σάιμον πάλι και λαΐδησε. Ποιος? Απογοητεύκεις με τώρα. Ο Σάιμον, ο παπαγάλος του Σεφταλιά. Α, ναι ρε, sorry. Να που πεν τώρα. Ο Πιλιάρτος, τούτος που έχει το καπαρέ, το Crazy Birds. Πολλά παράπονα για το Σεφταλιά. Δηλαδή? Ο Πιλιάρτος πληρώνει προστασία στον Σεφταλιά, για να μην κάνουν φασαρία τα κοπέλια του μες στο καπαρέ. Ναι. Ο Σεφταλιάς έβγαλε και το παλούκι. Κάθε μήνα βάλει του πάνω. Έως που ήταν να πάει το πράγμα. Το καντήλι είναι εξισχύριση. Και ο άνθρωπος γυρεύει άλλη εκκλησιά να της ανάφκει καντήλι. Μάλιστα. Και η εκκλησιά τούτη είμαστε εμείς. Όχι κύριε λέει σου. Είναι να μου κάνει. Βοηθούμε όσους έχουν ανάγκη. Άντε ρε Τζονί, εύκαλες μας την ψυχή μας. Να μας πεις να που γίνεται. Το πράγμα είναι πολλά απλό. Άκου να δεις. Ήρθα σε επαφή με τον Πιλιάρτο. Που να πάνε τα κοπέλια του Σεφταλιά για μένα για την εισπράξη, να είμαστε και εμείς. Να εισπράξουν που λόγω μας. Πότε να γίνει τούτο? Η δουλειά γίνεται για μέσα στο υπόγειο, δίπλα από το καπαρέ. Το πότε να γίνει, μείνετε stand-by. Να σας ειδοποιήσω εγώ. Μέσα. Να μου πάνε. Φοάσαι. Με ξέρεις καλά. Μέσα. Γεια σου ρε Μάικ ρε. Όχι κολέγια και φουστανούθια. Ανθρωπίνες δουλειές. Πάντα εμπιστεύκα σε σένα ρε. Άτε. Να μου να πιούμε τώρα. Έφερας τον. Λες να κάνω όλο αυτό το ταξιδάκι χωρίς να το φέρω. Να το δω. Οι συντεταγμένες είναι κωδικοποιημένες. Τούτο είναι δουλειά δική μας. Έχω κρατήσει κι εγώ αντίγραφα. Έτσι μας συμπαλαβεί. Αν μας αφήσετε ήσυχους, δεν θα μάθει κανείς τίποτα. Έφυγες όμως, κύριε καθηγητά, και είπες μια κουβέντα χτες στο τηλέφωνο που δεν έπρεπε. Α, ναι, σαν τι. Απείλησες ότι αν σας συμβεί τίποτε, να μάθει αρχαιολογική υπηρεσία που είναι το ναυάγιο. Αφού ο χάρτης είναι κωδικοποιημένος, πώς θα ξέρεις εσύ που είναι το ναυάγιο? Εχθές που μιλούσαμε στο τηλέφωνο δεν το ήξερα ακόμα. Άρα λοιπόν, η απειλή σου ότι να μάθει αρχαιολογική υπηρεσία που είναι το ναυάγιο, δεν στέκει. Οπότε, δεν υπάρχει κανένας λόγος εμείς να εγγυηθούμε για τη ζωή σας. Μακριά στα νησιά με τα θάνατο νερό
πατρίδας μου το όνομα θα σου χαρίσω σε ένα ψήθυρο άνοιξη στενό, σε μια τύση του μέλλοντος να μας κρατήσω θέση για δυο. Στην ακτή ονείρων εκεί θα ειδωθούμε ξανά. Άι του έρωτα πίστη που ψάχνεις να βρεις μια στεριά. Καλησπέρα αγάπη μου, όπου και να σε τεφαίνει αστέρι να σου φεύγει στα νυχτά. Καλησπέρα αγάπη μου, όπου και να σε τεφαίνει αστέρι να σου φεύγει στα νυχτά.